ο τροχός γυρίζει κι η ζωή αλλάζει. Πότε κάποιος ήλιος όλα τα φωτίζει. Πότε συννεφιάζει, πότε ψυχαλίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει. Πότε συννεφιάζει, πότε ψυχαλίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει. Κι άλλοτε η τύχη σου χαμογελάει κι άλλοτε σου κάνει πως δεν σε γνωρίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει, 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 γυρίζει. Εμπρός. Μάλιστα. Ο ίδιος. Α, ευχαριστώ. Εμπρός. Εμπρός. Ακούω. Ναι, ο ίδιος. Ποιος? Εσύ ζευγιάσαι, βρε Γιάννη. Τι γίνεσαι? Χάθηκες. Πώς πάνε οι δουλειές? Ναι, ακούω. Τι πράγμα? Έχω μαζί μου κάποιον για μια καλή δουλειά. Κατάλαβες? Μπράβο. Λοιπόν, ζητάει και εκείνα τα χωράφια της αδερφής μου. Της αδερφής μου, μωρέ, της Μαλαματένιας. Ναι. Και επειδή είναι γραμμένα στο όνομα της κόρης της, της Μάρος. Ναι, βρε αδερφέ, της αλεψιάς μου. Κατάλαβα, κατάλαβα. Με ένα σπάρο 2 τριγώνια. Και τα χωράφια να του πουλήσει και να του δώσει και τη μικρή. Τι να κάνω? Να στείλω στο χωριό να φέρουν την ανιψιά σου? Στείλε καημένα έναν υπαλληλό σου και θα σου πληρώσω τα έξοδα. Ναι. Τη Δευτέρα κατεβαίνω στην Αθήνα. Να τη φέρει στο γραφείο να υπογράψουν. Και με την ευκαιρία να γνωρίσει και το γαμπρό. Συμφωνεί? Τηλεγράφησε καημένε Γιώργη. Τηλεγράφησε. Καλά, ντε, άκουσα. Εντάξει. Αύριο θα στείλω να την πάρουν. Θέλεις τίποτε άλλο? Όχι. Καλά, καλά. Άντε. Γεια χαρά. Μαρία. Ορίστε, κύριε νομικέ. Ετοίμασέ μου ένα τηλεγράφημα. Μάλιστα, κύριε νομικέ. Τι θέλετε να σας γράψω? Πρόεδρο κοινότητας νεροχωρίου. Λοιπόν, στην τράπεζα που πήγα βρήκα μια παλιά μου αγάπη. Έγινε ένας κόμματος, ένα κομματάκι, κομματάκι. Κωστή, σε θέλει. Με θέλει? Τέτοια ώρα? Όχι τώρα, παιδί μου. Αύριο. Αύριο το πρωί. Το μεσημέρι θα είσαι πίσω. Ξέρετε, αύριο... Καλά, δεν πειράζει. Αφού δεν μπορείς εσύ, θα στείλω τον πάνω. Όχι, δεν είπα πως δεν μπορώ. Είπα μόνο πως αύριο είναι Κυριακή. Το ξέρω πως είναι Κυριακή. Γι' αυτό θα κάνεις μια μικρή εκδρομή. Ένα περίπατο σταθμό νεροχωρίου. Θα πάρεις το τρένο της Πελοποννήσου που φεύγει 8 παρατέταρτο από εδώ και σε μια ώρα θα είσαι εκεί. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Θα πάρω το τρένο της μιας ώρας και σε μια Πελοπόννησο θα με... ανάποδα. Θα παραλάβεις από το σταθμό μια κοπέλα, τη Σμαράγδα χωρικού, και θα μου τη φέρεις εδώ. Αύριο Κυριακή, θα είστε εδώ? Ναι. Πάρε αυτά, μπορεί να σου χρειαστούν. Έχω λεφτά. Δεν είπα ότι δεν έχεις. Με αυτά χρεώνει το πελάτη.
Τώρα που θα κατέβεις στην Αθήνα θα τον γνωρίσεις. Λεβεντιά άνθρωπος και μεγάλος κομπιναδόρος. Σκέψου ότι κατάφερε να πουλήσει όλα τα χέρσα χωράφια που είχε στην Αττική σε έναν πολύ πλούσιο από την Αίγυπτο. Και η κοπέλα τι δουλειά έχει στη μέση? Μα τα περισσότερα χωράφια ανήκουν στη μικρή. Κληρονομιά από τη γιαγιά της. Και όπως καταλαβαίνεις, αν δεν υπογράψεις και αυτή, δεν γίνεται τίποτα. Το πιο ωραίο είναι που πάνε τη λήξη τον Αιγύπτιο να του φορτώσει και τη μικρή. Και ο Αιγύπτιος δεν ξέρει τίποτα από αυτά, έτσι? Δεν το ξέρεις, ότι ο ενδιαφερόμενος τα μαθαίνει πάντοτε τελευταίος. Δεν μου λες, τι έκανες με την τράπεζα? Με την τράπεζα γνώρισα ένα κομματάκι. Τι πράγμα? Ένα κομματάκι. Τι λες? Όχι, φαίνεται πως έγινε κάποιο λάθος στο λογαριασμό. Είπανε πως θα κοιτάξουν να ψάξουν τη διαφορά και θα μας ειδοποιήσουν. Θέλετε τίποτα άλλο, κύριε νομικέ? Όχι, Κωστή, ευχαριστώ. Αύριο σε περιμένω με τη μικρή. Μάλιστα, αύριο με τη μικρή. Λοιπόν, καλό ταξίδι. Όχι, εγώ φεύγω. Χάλασε τα κέφια αυτός, κατάλαβες. Αύριο θα γίνω και νταντά. Νταντά! Είχα κάτι σχέδια. Κάτι σχέδια. Με το κομματάκι. Δώσαμε ραντεβού σε ένα μπαρ για ολονύχτιο εξηλεκτρισμό. Μπορούσε να μου πει όχι. Δεν έρχομαι μαζί σου. Σωστά. Τι μια πράγματα. Έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Δεν έρχομαι μαζί σου. Να μην σας τσιγκούνεις, Χαΐμεν. Είπετε πολύ, κύριε. Μπορεί να σας πειράξει. Εμένα? Εμένα δεν με πειράζει τίποτα. Χαίρετε. Συνήθεια? Συνήθεια? Βέβαια, συνήθεια. Πίνετε πολύ? Ου, Σας ρώτησα αν πίνετε πολύ. Πάρα πολύ. Τόσο πολύ όσο δεν φαντάζεσαι πόσο πολύ. Καλησπέρα. Τι έπαθες, Κωστάκη? Τίποτα. Σαν τι να πάθει. Έπαθα αγκύλωση να σε περιμένω. Με συγχωρείς που άργησε, αλλά βλέπεις περίμενε να κοιμηθεί πρώτα η μαμά. Βέβαια είναι και η μαμά. Πέτρο, ένα μαρτίνι. Είσαι θυμωμένος μαζί μου? Εγώ? Πώς μπορώ να είμαι θυμωμένος μαζί σου αφού είσαι κοντά μου? Τσιν τσιν. Τσιν τσιν. Λα. Σήμερα έχω κέφι για πιωτό διαβολεμένο. Τι λες, θα μου κάνεις παρέα? Αυτό μας έλειπε, να σου κάνω παρέα. Γιατί ήρθα εδώ για να σου κάνω παρέα. Σε παρακαλώ, ξαναγέμισε. Τι είναι αυτό το πράγμα με σένα? Μπα. Έχω ένα κέφι για γλέντι διαβολεμένο. Τι λες, πάμε μια βόλτα στη θάλασσα? Ξέρεις, το πρωί... Κοντά στη θάλασσα, με φεγγάρι στην αμμουδιά. Στην αμμουδιά και το κύμα να κάνει πλίτς, πλίτς. Τσιν τσιν. Τσιν τσιν, λα. Το πρωί θα γίνω νταντά. Νταντά. Θα βγάλω περίπατο ένα κοριτσάκι. Πάμε στη θάλασσα. Έλα, πάμε. Πάμε στη θάλασσα, πάμε στο φεγγάρι, αλλά το πρωί... Έχεις καιρό στα πρωί. Έχω καιρό. Πάμε. Έλα, Κωστή. Φτάσαμε. Κατέβα. Φτάσαμε. Πω, κάτι βουνά. Πού είμαστε? Στη θάλασσα. Στη θάλασσα. Ελάτε, κατεβείτε μια στιγμή. Κατεβείτε, κύριε. Δεν ακούς? Και εσύ, Κωστή. Κι εγώ κατεβείτε. Και εσύ.
Κι εγώ κατεβείτε. Χιβαδίτσες και χιλάκια. Χιβάδες. Πέτρες, πετρούλες, πετρίτσες, πολλές πετρίτσες. Χιβάδες. Αυτό είναι πιο καλό. Εδώ κάθεσαι? Όχι, εδώ κάθεσαι εσύ. Α, βέβαια. Και έλεγα κι εγώ, κάπου το ξέρω αυτό το σπίτι. Όχι, δεν είναι σωστό. Εγώ πρέπει να σε πάω πρώτα σπίτι σου. Σοφέρ, πρώτα τη Δεσποινίδα. Έλα, Κωστή. Δεν πειράζει. Τώρα σε έφερα εγώ. Άλλη φορά θα με πας εσύ. Έλα. Έλα. Πάλι σκάψανε τα πεζοδρόμια. Σοφέρ, σε παρακαλώ, δεν με βοηθάς λίγο? Αυτός, κοπέλα μου, θα κάνει 10 μέρες για να συνέλθει. Μας παιδεύει και κάθε εμπόδια για καλό. Η ζωή μας παιδεύει. Λες, κάθε εμπόδιο για καλό. Και όταν βάλει... Έλα, ανέβαινε. Και νταντά, νταντά. Σιγά, το ξυπνητήρι, το τρένο θα φύγει. Βάλε το ξυπνητήρι στις 7.30 να κάνει ντριν. Κουρδίσέ το, βάλτε στις 7.30 σε παρακαλώ. Ναι, εντάξει, έλα τώρα να ξαπλώσεις για να συνέλθεις λιγάκι. Μη εκεί, μη. Λες? Και νταντά, και φαγίνα, και νταντά. Ολέ! Έλα, πες.
Έλα Κωστή, κοιμήσου τώρα λιγάκι. Πρέπει να γυρίσω στο σπίτι μου πρωτού ξυπνήσει η μαμά. Τι θα γίνει, θα φύγουμε καμιά φορά? Κατέβαινε και έρχομαι. Καλά. Όταν ακούσει αυτό στο ξυπνητήριο, εγώ θα γίνω δορυφόρος. Κύριε Πρόεδρε, πώς αποτελεί η Μαρία μας? Πάει το κορίτσι μου στην πρωτεύουσα. Θα έρθει να την παραλάβει άνθρωπος από το σταθμό, από τον κουνιάδο μου του Γιάννη. Έτσι, καλό ταξίδι λοιπόν, καλό ταξίδι. Ευχαριστούμε. Αν με θέλεις τίποτε, θα είμαι μέσα. Καλά, έννοια σου. Ευχαριστώ. Μαρή μου, μια και θα πας στην πρωτεύουσα, κάνε μου κόρη μου και εμένα μια χάρη να πας στο Βαγγελάκι με αυτό το κοτοπουλάκι. Μα είσαι στα καλά σου, Καλλιόπη μου. Να βγει το κορίτσι μου στην Αθήνα με τέτοια πράγματα στα χέρια. Τι είναι αυτά, Έλα μωρέ γυναίκα, χάρας του πράγμα. Και έπειτα σε φαντάρου θα το πάει. Καλά σου λέει Καλεμάνα, δεν είναι βάρος. Πες Μαρή, να σε δούνε στην Αθήνα κουβαλάς πληρικά. Η ανιψιά του Γιάννη του Παπαδόπουλου. Που με ξέρουν Καλεμάνα στην Αθήνα. Και που τους ξέρω θα πάω για πρώτη φορά, Μπορεί να μην την ξέρεις στην Αθήνα και να μην σε ξέρουν. Ξέρουν όμως τον αδελφό μου που είναι μεγάλος και τρανός στην πρωτεύουσα. Και είναι το ίδιο. Μη σκάσει έτσι Καλλιόπη. Θα το πάρει μικρή και θα το πάει στο Βαγγέλη. Έννοια σου. Μ' άκουσες την κυρά σου Χαραλάμπη. Μα είναι κουβέντες αυτές μεταξύ μας. Δεν την ξέρεις και εσύ τη μάνα. Έτσι λέει. Κατά βάθος είναι καλός άνθρωπος. Δεν λέω, αλλά όμως σε μένα δεν έπρεπε. Δεν μου λες καλέ πατέρα. Πας και δεν κατάλαβες καλά το τηλεγράφημα. Τι λες ρε πουλιφάλι, για γράμμα του μη πέρασες. Ορίστε τηλεγράφημα, πρόεδρο κοινότητα στην χωρίο. Σμαράγδα περιμένει σταθμό, στοπ. Βράκα, βρήκα γαμπρό για χτήματα για Σμαράγδα, στοπ. Παραλάβω Σμαράγδα με 8 παρατέταρτο, στοπ. Να του. Μα σε 8 παρατέταρτο δεν περνάει κανένα τρένο από εδώ.
Και με αυτό που πέρασε δεν ήρθε κανένας. Και τα άλλο θα περάσει τα μεσάνυχτα. Αυτό το ξέρουμε. Ωραία, παρακάτω. Α, μπας και θα πρέπει να περιμένω στο σταθμό της Αθήνας στις 8 παρατέταρτο. Μπορεί να είναι και έτσι, δηλαδή αύριο το πρωί στο σταθμό της Αθήνας στις 8 παρατέταρτο. Αυτό θα είναι. Για το σταθμό της Αθήνας θα λέει. Τι λες Χαραλάμπη κι εσύ? Τι να πω, ξέρω κι εγώ. Έγραψες που έγραψες βλογημένη. Γράφει το καθαρά να το καταλάβουμε. Μονάχα μου κουπανάς στοπ και στοπ και στοπ. Άιντες. Εγώ λέω να πάρεις το τρένο αύριο από εδώ και πρωί-πρωί να είσαι στην Αθήνα. Καλά σου λέει ο Γιάννης. Και αν δεν βρεις κανένα, δεν χάθηκες, ρώτηξε για τον Παπαδόπουλο. Όπου να ρωτήσεις τον ξέρουν. Εκεί είναι μεγάλος και τρανός ο θείος μας και οι πέθρες τον ξέρουν. Θα πεις ότι είναι θειός και θα σε πάνε τρέχοντας. Και αν δεν το βρεις ξανά έρχεσαι με το βραδινό. Τι λες Χαραλάμπη κι εσύ? Τι να πω, ξέρω κι εγώ. Ας δούμε και το βραδινό τρένο και τα ξαναλέμε. Άι. Μήπως έφυγε το τρένο? Σε 10 λεπτά. Ευχαριστώ. Πού πάει ο κύριος? Ένα ειστήριο για το νεροχώρι. Για πού είπατε? Για το νεροχώρι. Θα πάτε με το τρένο Καλαμών. Και μήπως είπα εγώ πως θα πάμε με το τρένο Σαλονίκης? Τότε θα πάτε στον άλλο σταθμό. Εδώ είναι ο σταθμός της Λαρίσης και εσείς πρέπει να πάτε στη Πελοποννήσου. Ένα εισιτήριο για τη Λάρισα.
καλέ. Ο Κιζή. Ποια? Δεν είσαι εσύ. Δεν είμαι εγώ. Καλά, και τότε ποιος είμαι εγώ, αν δεν είμαι εγώ? Εσύ ποια είσαι? Με λένε Μαρή. Περιμένω το θείο μου να έρθει να με πάρει. Αλλά εσύ δεν είσαι ο θείος μου, Α, δεν είμαι ο θείος σου. Ευτυχώς. Και δεν το ξέρεις το θείο σου? Έτσι κι έτσι. Άλλο πάλι τούτο. Τι θα πει έτσι κι έτσι? Ή τον ξέρεις ή δεν τον ξέρεις, όχι έτσι κι έτσι. Να σου εξηγήσω καλέ. Όταν ήρθε να μείνει στην Αθήνα, εγώ ακόμα μπουσούλαγα. Από φωτογραφίες μόναχα το ξέρω. Α, κατάλαβα. Τότε θα τον βρεις πολύ εύκολα. Δεν μου λες κοπέλα μου. Τη Μαρή με λένε. Τη Μαρή σε λένε, χαίρομαι πολύ. Κι εγώ επίσης. Δεν μου λες κοπέλα μου. Θα κρατήσει πολύ αυτό το παιχνίδι? Δεν είναι παιχνίδι. Μπα, και τότε τι είναι αυτό που κάνεις? Περπατάω, περπατάς. Στέκομαι, στέκεσαι. Ξεκινάω, ξεκινάς. Εδώ στην Αθήνα που ήρθα δεν ξέρω κανέναν άλλον εκτός από σένα. Ναι, εμένα με ξέρεις? Πώς με ξέρεις δηλαδή? Δεν είπαμε χαίρομαι πολύ πρωτήτερα. Και μια και γνωριστήκαμε πια, έρχομαι μαζί σου. Τι έκανε λέει? Όχι, όχι, μου φτάνουν όσα βάσανα έχω. Δεν μου χρειάζονται και προϊόντα της επαρχίας. Ευχαριστώ, είσαι πολύ καλή, αλλά λυπάμαι, δεν μπορώ να σε εξυπηρετήσω. Αλλού, αλλού, αλλού! Καλέ, να σου πω. Δεν θέλω, κατάλαβες? Άκουσε κοριτσάκι μου. Τη Μαρή με λένε. Άκουσε μας Μαρή. Εσένα πώς σε λένε? Κωστή. Α, χαίρομαι πολύ. Και εγώ επίσης. Τώρα πια μπορούμε να πάμε μαζί, Άσε με βρε. Ισμαρή με λένε. Ισμαρή, άσε με επιτέλους. Δεν κάνω εγώ τέτοιες δουλειές. Τράβα αλλού έτσι να χαρείς το θείο σου. Άσε με στην ησυχία μου. Κατάλαβα. Τι κατάλαβες? Κατάλαβα ότι και εσύ για πρώτη φορά θα έρθεις στην Αθήνα, Από εδώ είμαι ντόπιος, εγχώριος. Τι θες κοπέλα μου? Τι θες από μένα, ήθελα να... Δεν μπορώ. Καταλαβαίνεις, θα πει δεν μπορώ. Θα πει δεν μπορώ. Είσαστε άρρωστος? Άρρωστος, Χριστός και Απόστολος. Τότε γιατί κάνεις έτσι καλέ? Είμαι παντρεμένος. Και τι με πειράζει εμένα αυτό? Μπράβο ανέδεια. Γιατί βρε κορίτσι μου με βασανίζεις, Τι σου φταίξα ο άμυρος, τι σου φταίξα? Θέλω το θειό μου, να μου βρεις το θειό μου. Αν σου το βρω το θειό σου, θα μ' αφήσεις ήσυχο? Ναι. Έχω το λόγο σου? Ναι. Πώς τον λένε το θειό σου? Γιάννη. Γιάννη, το άλλο το όνομα? Παπαδόπουλο, Γιάννη Παπαδόπουλο. Τώρα μάλιστα, πες πως τον βρήκαμε. Αλήθεια, το ξέρεις? Στους 1000 ανθρώπους οι 900 λέγονται Γιάννηδες. Και Παπαδόπουλοι. Καταλαβαίνεις θα πει αυτό? Ναι, καταλαβαίνεις.
Ξέρεις τι δουλειά κάνει? Αμή, έχει λεφτά. Είναι μεγάλος και τρανός. Έτσι λένε γι' αυτόν στο χωριό. Μπράβο. Τώρα πες πως τον βρήκα. Αλήθεια? Κάτι ήξερες εσύ. Τι πράγμα ήξερα? Τίποτα. Μήπως έχετε τηλεφωνικό κατάλογο? Στον πάγκο, κύριε. Κάτσε εδώ και περίμενε. Ένα χαρτάκι, παρακαλώ, μήπως. Μολυβάκι. Μελανίτσα. Μαζί. Στυπώ χαρτάκι. Όχι, στυπώ χαρτάκι. Τον κύριο Παπαδόπουλο, παρακαλώ. Τι τον θέλετε? Είναι η ανιψιά του. Περάσουμε. Τον κύριο Παπαδόπουλο, παρακαλώ. Είναι στην πισίνα. Απαγορεύεται, κύριε, χωρίς μαγιό. Έλα τώρα, καημένη. Απαγορεύεται χωρίς μαγιό, κύριε. Είναι ανάγκη. Να περάστε, κύριε. Χωρίς μαγιό απαγορεύεται.
Τα λάβατε? Ποιος θέλει τώρα να πηδήσει από εκεί επάνω? Έλα εσύ, εσένα το λέω. Εμένα? Ναι, εσένα. Έλα παιδί μου. Έλα, μην τρέπεσαι. Τον κύριο Παπαδόπουλο. Καταλαβαίνω, έλα κοντά. Ξέρετε, εγώ ήρθα να σας μιλήσω... Ξέρω, έλα επάνω, έλα επάνω. Α, ξέρετε. Α, ωραία, πάμε. Έλα παιδί μου. Μπράβο. Α, ωραία. Εδώ είναι καλύτερα, θα μπορέσουμε να μπράβο. ήσυχα. Ναι. Έχεις πολύ θάρρος. Πού πάμε? Όχι από εδώ. Μα έλα σε παρακαλώ, μα με δυσκολεύεις. Όχι, κοιτάξτε. Έλα σε παρακαλώ παιδί μου, όχι, πώς κατεβαίνουν, Στάσο. Όχι, έλα, μπράβο. Στάσο, γιατί ζαλίζομαι. Όχι, μη... Έλα μωρέ και εσύ μην κάνεις έτσι. Ναι, μην κάνεις έτσι. Ωραία δουλειά πιάσαμε. Και ο Θεός ξέρει που θα φτάσουμε αν δεν βρούμε το θείο σου. Θα τον βρούμε. Ο θείος μου είναι μεγάλος και τρανός στην Αθήνα. Και θα με ξεφορτωθείς γρήγορα, έννοια σου. Γιατρός, δικηγόρος, έμπορος, γιατρός. Εδώ δημοπολίων. Δηλαδή σαν να λέμε από αύριο πρέπει να αρχίσουμε το κυνηγητό για να βρούμε το θείο σου. Λοιπόν, εγώ τώρα σ' αφήνω και αύριο τα ξαναλέμε. Γεια σου και χάρηκα πολύ. Και γιατί θέλεις να αρχίσουμε από αύριο? Γιατί σήμερα είναι κλειστά, γι' αυτό. Δεν ξέρεις ότι τις Κυριακές δεν δουλεύουν οι άνθρωποι? Σήμερα όμως δεν είναι Κυριακή. Σοβαρά? Ας γελάσω. Ώστε δεν είναι Κυριακή. Όχι, δεν είναι Κυριακή. Σωστά. Είναι Σάββατο. Ούτε Σάββατο είναι. Αλλά είναι Δευτέρα. Δευτέρα. Τι είπες? Δευτέρα. Ναι, βέβαια, Δευτέρα. Δευτέρα. Γι' αυτό δεν χτύπησε το ξυπνητήρι. Δηλαδή χτύπησε, αλλά χτύπησε χτες. Ώστε εγώ ξύπνησα σήμερα, ενώ έπρεπε να ξυπνήσω χτες. Αμάν. Χάθηκα. Έλα. Αν δεν καταλαβαίνεις εσύ μια φορά, εγώ δεν καταλαβαίνω 10. Χτες τον περίμενα εδώ μέχρι τις 3. Τηλεφώνησα στο σταθμό, μήπως έχει καθυστέρηση το τρένο, τίποτα. Σήμερα τίποτα. Κοντεύει μεσημέρι, τίποτα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Άκουσε Γιώργο, θα προσπαθήσω να κρατήσω τον Οικονομόπουλο μέχρι αύριο το βράδυ. Θα βρω καμιά δικαιολογία. Δεν ξέρω τι θα βρω, αλλά κάτι θα βρω. Αλλά αν αύριο το βράδυ δεν είναι εδώ η μικρή, χαθήκαμε, καταλαβαίνεις? Θα πρέπει να βρούμε από αλλού λεφτά να πληρώσουμε τα γραμμάτια. Ή μάλλον... εσύ θα πρέπει να τα βρεις, μια και εσύ είσαι ο εγγυητής. Κάτσε εδώ και περίμενε. Εκεί θα πάω και θα γυρίσω.
Ποιος ήταν αυτός? Δεν ξέρω, πρώτη φορά τον βλέπω. Χαζός φαίνεται. Άστα. Τι έγινε? Άστα. Εμπρός! Πού ήσουν χτες, Γιατί δεν πήγες στο χωριό? Να σας εξηγήσω, κύριε νομική. Να μου εξηγείς τι, γιατί δεν πήγες στο χωριό? Ακριβώς. Και τι με νοιάζει εμένα? Το αποτέλεσμα με ενδιαφέρει. Πού ήσουν σήμερα? Γιατί μου ήρθες τέτοια ώρα? Νόμιζα πως ήταν Κυριακή. Σήμερα Κυριακή και χθες τι ήταν, παρακαλώ? Χθες Σάββατο, δηλαδή για μένα Σάββατο. Αφήστε με να σας εξηγήσω. Πώς μπορώ να σας εξηγήσω με τέτοιο κυνηγητό που μου κάνετε? Καθίστε, σας ακούω. Τι καθίστε? Κωστή, πρόσεξε καλά αυτό που θα σου πω, γιατί αλίμονός σου. Καταλαβαίνεις? Αλίμονός σου. Πρόκειται για μια δουλειά που αν τη χάσω πρέπει να χαθείς και εσύ μαζί. Μάλιστα, κύριε νομική. Θα πας στο νεροχώρι. Θα τραβήξεις για την πλατεία του χωριού. Θα βρεις τον πρόεδρο της κοινότητας. Είναι ο πατέρας της μικρής. Θα του πεις ότι βλακεία θέλεις, αλλά μου φέρεις εδώ τη μικρή. Μάλιστα, κύριε νομική. Αν δεν μου τη φέρεις εδώ τη μικρή ως αύριο το μεσημέρι, πρέπει να κάνεις την προσευχή σου και να μεταλάβεις. Μάλιστα, κύριε νομική. Σταμάτα αυτά τα μάλιστα. Μάλιστα, κύριε νομική. Ρε για πλάκα με πέρασες. Μάλιστα. Όχι, ναι. Φύγε και να μην σε ξαναδώ μπροστά μου χωρίς τη μικρή. Άκουσες? Φεύγεις, Κωστή? Πάλι εσύ. Δεν μου πεις να σε αφήσω ήσυχο μονάχα όταν θα βρούμε το θειό μου. Τον κύριο Παπαδόπουλο, παρακαλώ. Περάστε. Το Γιάννη Παπαδόπουλο. Καταλαβαίνω, περάστε. Εσύ. Καθίστε. Εμένα. Εσύ! Τι θες εδώ! Ξέρετε, ζητάμε... Γλίγορα στο στόλο! Θα γίνει ευμαχία! Έρχονται οι Πέρσε! Οι Πέρσε! Οι Πέρσε! Οι Πέρσε! Περάστε εσείς. Εμένα. Συγχωρείς, με θέλει.
come on. Έλα τώρα. Άσε με. Περάστε. Έλα. Όχι, μόνον εσείς. Ξέρετε, γιατρέ. Ξέρω. Πώς ονομάζεσαι? Όχι, αυτό δεν έχει σημασία. Παράλαβε τον αδελφή. Δεν ήταν να έρθω, αλλά ήρθα γιατί αν δεν ερχόμουν θα έπρεπε να έρθω. Κοιτάξτε, όχι, εγώ είμαι καλά, γιατρέ. Όχι, δεν πρόκειται για μένα. Ακούστε, εγώ είμαι καλά. Για την ανιψιά μου πρόκειται, Δεσποινής. Εσείς είστε τρελός, εγώ είμαι γιατρός. Κοιτάξτε. Ακούστε, γιατρέ, εγώ είμαι τρελός. Αλλά εμένα, όταν... Μην αυτό μου! Έλα, παιδί, τι να κάνουμε τη δουλειά μας. Γιατρέ. Σάκλε. Ακούστε, γιατρέ, να σας εξηγήσω. Εδώ μέσα, τα γυαλιά μου. Δεν τα βρίσκω εδώ. Εγώ δεν έχω... Ακούτε, γιατρέ, πού είσαι, γιατρέ. Δεν έχω καμία συγγένεια, ας πούμε, με τη Δεσποινίδα. Εγώ... Γιατρέ, μ' ακούς? Πού είναι ο γιατρός? Γιατρέ, ακούστε, το σακάκι μου. Δώ μου το σακάκι μου, Είναι σύζυγός σας? Όχι. Μήπως έχετε άλλη συγγένεια? Μπας και είναι αδελφός σας? Τέλος πάντων δεν με ενδιαφέρουν οι σχέσεις σας. Πάντως η κατάστασή του είναι σοβαρά. Μπορείτε να το κρατήσετε σπίτι αν θέλετε. Θέλει όμως φροντίδα και προσοχή. Γιατί είναι θεότρελος. Όχι. Γιατρέ, πρέπει να σας εξηγήσω. Εμείς ήρθαμε εδώ για να βρούμε το θείο της Δεσποινίδος, στο Γιάννη Παπαδόπουλο. Εγώ είμαι ο Γιάννης Παπαδόπουλος. Αλλά δεν έχω καμιά ανιψιά, ούτε περιμένω καμιά ανιψιά. Δεν ξέρω καμιά ανιψιά. Δεν έχω ανιψιά, ρε. Πάμε, δεν έχει ανιψιά. Αυτό είναι μια πολύ σπάνια περίπτωση. Πολύ σπάνια περίπτωση σχιζοφρενίας. Αυτός είναι χειρότερος από μένα, ρε. Πρέπει να κάνω σύγγραμμα. Άργησες να βρεις το θειό μου, αλλά τον βρήκες. Δεν φταίς εσύ. Φταίω εγώ που μπερδεύτηκα. Έτσι μου έρχεται να σ' αφήσω να τα βγάλεις πέρα μονάχη σου. Αν ήξερα τουλάχιστον τι δουλειά κάνει θα ήταν πιο εύκολο. Ενώ τώρα κυνηγάμε όλους τους Γιάννηδες. Και δεν μου λες, Δεσποινής, και πες πως δεν το βρήκαμε το θείο σου. Τι γίνεται? Αύριο το πρωί θα γυρίσω στο σπίτι μου, αυτό γίνεται. Αμήν, Παναγίτσα μου. Θα πάμε πρώτα να αφήσουμε αυτό και μετά θα ψάξουμε για το θειό μου. Τον βρήκαμε, δεν τον βρήκαμε, θα με ξεφορτηθείς και θα τελειώσω τα βασανά σου. Ωραία τα καταφέραμε. Έφαγα όλη την ημέρα μου για να βρω έναν αόρατο θείο σου. Άντε, γεια σου τώρα και χάρηκα πολύ. Μαρή με λένε. Και ζητάω να βρω το θείο μου το Γιάννη. Εκεί εσύ, το χαβά σου, το θείο στο Γιάννη. Άντε, τράβασε κάνα ξενοδοχείο και μπορείς να το δεις στον ύπνο στο θείο στο Γιάννη. Να, εδώ γύρω έχει πολλά ξενοδοχεία. Διάλεξε ένα και καληνύχτα. Και εσύ που θα πας?
Λέω κι εγώ να πάω σπιτάκι μου. Θέλεις παρέα κούκλα μου? Ξέρεις εγώ με τσίφτησε κουβαρντόπεδο. Α, όχι. Παράγει το κακό. Εσύ, παιδί μου, κάνεις για αστυνομικό σκυλί. Πού με ανακάλυψες πάλι? Σε πήρα από πίσω. Τι άλλο κάνεις από το πρωί? Περπατάω, περπατάς. Στέκομαι, στέκεσαι. Κοιμάσαι, κοιμάμαι. Α, όχι. Ως εδώ και μη παρέκει. Άντε, τράβασε κανένα ξενοδοχείο να κοιμηθείς και αύριο πρωί πας για το σπιτάκι σου. Νιστάζω. Με αυτό λέω κι εγώ. Πρέπει τέλος πάντων κάπου να πας να κοιμηθείς. Δεν μπορείς να μείνεις στον δρόμο όλη νύχτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Σαν δεν τρέπεξε. Ντροπή σου. Τι είπες? Είπα ντροπή σου. Να αφήσεις στον δρόμο μια κοπέλα. Πού είναι ο υποτισμός σου? Καλά, σαν χλαμάρες. Έσχος. Έσχος. Συχαίνομαι που σε βλέπω. Να σου εξηγήσω... Τίποτα. Δεν θέλω καμία εξήγηση. Φύγε μπροστά μου. Φύγε να μην σε βλέπω.
Καλημέρα. Καλημέρα. Κοιμήθηκες καλά? Εγώ μια φορά κοιμήθηκα θαύμα. Είχα μια τέτοια κούραση χθες βράδυ που δεν κατάλαβα πως βρέθηκα εδώ πέρα. Εγώ σε χαιρετώ. Χάρηκα πολύ για τη γνωριμία. Αν θες να μείνεις, μείνε. Αν θες να φύγεις, φύγε. Κάνε ό,τι σ' αρέσει. Όταν γυρίσω όμως πρέπει να μου ξαδιάσει τη γωνιά. Αγριάνθρωπε, παλιοχώριατε. Λένε μας χωριάτες, αλλά εσείς στην Αθήνα είσαστε οι πραγματικοί χωριάτες. Αυτό σου λείπε τώρα να ζητάς και εξηγήσεις. Δεν μου βγαίναν τα μάτια την ώρα που σε έβλεπα στο σταθμό. Δεν σου σμάγαν τα πόδια να μην έρθεις εκεί πέρα. Μαμάκα μου. Χάθηκαν οι καλοί άνθρωποι. Εσένα έτυχε να βρω να με βοηθήσεις. Εσένα έτυχε να βρω. Εσένα έτυχε να βρω να με βοηθήσεις. Θα φύγω. Και δεν πρόκειται να σε ενοχλήσω άλλο. Ευχαριστώ πολύ για την περιποίηση. Δεν πρόκειται να ξεχάσω ποτέ τον τρόπο που μου φέρθηκες. Καλά. Βάζω τον αναπτήρα. Μήπως έχει τσιγάρο? Πώς, ευχαρίστως.
Ο τροχός γυρίζει κι η ζωή αλλάζει. Πότε κάποιος ήλιος όλα τα φωτίζει. Πότε συννεφιάζει, πότε ψυχαλίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει. Πότε συννεφιάζει, πότε ψυχαλίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει. Νοσταλγείς χαμένη, πάλι αγάπη βρίσκεις, πάλι αγάπη αρχίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει. Πάλι αγάπη βρίσκεις, πάλι αγάπη αρχίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει. Κι άλλοτε η τύχη σου χαμογελάει, κι άλλοτε σου κάνει πως δεν σε γνωρίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει. Κι άλλοτε σου κάνει πως δεν σε γνωρίζει κι η ζωή αλλάζει κι ο τροχός γυρίζει. Γυρίζει, γυρίζει, γυρίζει. Πώς είναι για το νεροχώρι να ετοιμάζονται? Η επαψευτικία θα παραμείνει 1 λεπτό εις νεροχώριον. Εδώ είσαι πάλι. Θέλω να δω που θα φτάσει η ανέδειά σου. Όχι εδώ, ακόμα θα με κυνηγάς. Σε παρακαλώ, άφησε με ήσυχη. Τι? Εγώ? Άφησε με ήσυχη. Εγώ να σε αφήσω ήσυχη. Ναι, εσύ, που από την Αθήνα με έχεις πάρει από πίσω. Τι έκανε? Παλιοπρωτευουσιάνε, ψευτοκροτάκια. Εγώ? Τζιτζιφιόγκο. Τι είπες μωρή σου Λουλού? Εγώ σε πήρα από πίσω ή εσύ που μου έχεις κολλήσει αβδέλα και δεν μπορώ να κάνω βήμα χωρίς να σε δω μπροστά μου? Γιατί δεν απαντάς? Σας παρακαλώ κύριε, αφήστε με ήσυχη. Παντελή, Παντελή, έλα εδώ. Τρέχω στο χωριό. Αλασβέτα, έτσι. Σύρε στον πρόεδρο και πες του πως εγύρισε η Μαρή και φέρνει μαζί της και τον γαμπρό. Άιντε τρέχα.
κάνεις έτσι? Έρχονται. Ποιοι έρχονται, βρε? Έρχονται. Ποιοι βρε κατακομμένοι έρχονται? Η Ισμαρή φέρνει τον γαμπρό. Έρχεται ο γαμπρός. Ναι, σου λέω, τους είδα με τα μάτια μου. Σύρι να του πεις στο σπίτι. Άιντε Σύρι, Σύρι γλύωρα. Άιντε. Ευχαριστώ πολύ. Καλωρίζουμε. Ευχαριστώ. Έρχεται ο γαμπρός. Η Ισμαρή φέρνει τον γαμπρό. Κυριανή! Τι είναι? Μάνα! Η Ισμαρή φέρνει τον γαμπρό. Έρχεται ο γαμπρός! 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 Τι είναι ρε πατέρα? Έρχονται. Πού είναι? Πρέπει να τους ξαπιάσουμε. Φαίνεται πως είναι το έθιμο να υποδέχονται έτσι κάθε ξένο. Μη φοβάσαι όμως. Μη φοβάσαι. Δεν φαίνονται κακοί άνθρωποι. Μην κάνεις έτσι. Αυτά έχει η ζωή. Όλοι θα πεθάνουν μια μέρα. Πάμε. Φτάσαμε. Άντε, πηγαίνετε πάνω τώρα. Έλα. Άντε, πηγαίνετε πάνω. Πού μου πας από εδώ? Φύγω! Αφήντε παιδιά! Αφήντε μια στιγμή! Μου έρχεται να κλάψουμε ρε παιδιά. Δεν ξέρω, αλλά μου έρχεται να κλάψω. Αντίστε τώρα να πάρετε ό,τι χρειάζεται για του Γλέντι. Πρέπει να το κάψουμε απόψε. Άιντε, πηγαίνετε. Άιντε στο γυαλό. Εμπρός. Ναι. Λοιπόν. Το τρένο ήρθε, αλλά... Αλλά τι? Ούτε Κωστής φάνηκε, ούτε νηψιά, ούτε κανένας. Πού να μην πω τίποτα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν ήρθαν με το πρώτο. Καλά, μπορεί και να μην το προλάβανε. Αλλά με την ταχεία. Μήπως εστέκει την ταχεία στο νεροχώρι? Τι λες τώρα, από εκεί παίρνει νερό. Δεν φαντάζομαι να φύγεις. Λυπούμε πολύ, αλλά έχασα αρκετό καιρό χωρίς αποτέλεσμα.
Ας περιμένουμε ως αύριο. Δεν μπορεί. Αύριο θα φανούν. Τι λες Γιάννη? Λυπούμε, αλλά αύριο πρέπει να βρίσκομαι στην Καλαμάτα. Εμπρός. Σε ζητά κάποια δεσποινής. Αφήστε με ήσυχο. Δεν βλέπω ότι πνίγομαι στη δουλειά. Δεν θα δεχθώ κανένα. Νομίζω πως διέκοψα κάποια σοβαρή συζήτησή σας. Με συγχωρείτε. Μα τι λέτε δεσποινή, μεγάλη μας χαρά. Καθίστε. Μερσή. Είστε πολύ καλός. Σε τι μπορώ να σας φανώ χρήσιμος? Ήρθα να δω κάποιο γνωστό μου. Το γνωρίζετε? Λέγεται Κωστής. Πώς? Πώς δεν το σκέφτηκα τόση ώρα? Τι πράγμα δεν σκεφτήκατε τόση ώρα? Τι θα λέγατε για ένα περίπατο με το αυτοκίνητο? Δεν είναι κι άσχημη ιδέα. Ο κύριος Οικονομόπουλος έχει ένα ρότατο αμάξι. Ευχάριστο αυτό. Πολύ ευχάριστο. Μα εγώ πρόκειται να φύγω για την Καλαμάτα. Δεν έχω καιρό για περίπατο. Ο περίπατός μας θα είναι από την ίδια κατεύθυνση. Θα πάρουμε και τα σχετικά συμβόλαια και κόβοντας λίγο για το νεροφόρι τα υπογράφουμε. Τι λέτε? Ελπίζω να διασκεδάσουμε. Όσο γι' αυτό σας το εγγυώμαι. Αρκεί να βρούμε τον Κωστή. Θα βρούμε και τον Κωστή. Α, θαυμάσια. Στην υγεία της αγάπης. Στην υγεία της αγάπης. Στην υγεία σας. Να μας ζήσουνε πατέρα. Να ζήσουνε παιδί μου. Να μας ζήσουν άντρα μου. Λαϊκίσανε τα πιτσουνάκια μας. Γιατί να μην λαγίσουνε? Αυτά έχει ο έρωτας που λένε. Πού θέλεις να με πας, Κωστή? Δικός μου λογαριασμός. Σιωπή. Αρκετά με πέδεψε ώσπου να καταλάβω ότι εσύ είσαι εκείνη που έπρεπε να πάω στο γραφείο. Και τι φταίω εγώ σε αυτό? Μια ολόκληρη μέρα είμαστε μαζί και εσύ... Ακριβώς, αυτό θέλω να επανορθώσω. Τι κάνεις εκεί, Κωστή? Έχω εντολή από το θείο σου να σε πάρω. Ναι ή όχι? Ωραία, αυτό κάνω. Κατεβείτε, φτάσαμε. Έλα. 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 Πάμε. Πρέπει να μου βρείτε τον Κωστή. Καταλαβαίνετε τι σας λέω? Θα σας κάνω μήνυση. Θα σας πάω όλους δεμένους στη φυλακή. Στη φυλακή. Καταλάβατε τι σας λέω? Πρέπει να μου βρείτε τον Κωστή. Μα δεν καταλαβαίνετε τι σας λέω? Μου φαίνεται ότι το ζευγαράκι μας το έσκασε για την Καλαμάτα. Κύριε Οικονομόπουλε, Οικονομόπουλε, στάσου. Οικονομόπουλε, να υπογράψω τα συμβόλαια. Στάσου, τι φεύγεις, σταθείτε. Άλλη μια τέτοια δουλειά να αναλάβεις, πάει, το έκλεισε στο γραφείο.
χοντρός κυνηγάει τον γαμπρό. Τι έπαθες, Κωστή, γιατί γελάς? Θυμήθηκα το γραφείο. Φαντάζομαι τι μούτρα θα κάνει ο νομικός όταν μάθει ότι η νύφη βρήκε άλλο γαμπρό. Αυτός περιμένει να με πας στην Αθήνα και εμείς εδώ, Να τον επειδή ο χοντρός, απάντου! Απάντου! Αν μπορούσε να μας δει από κάποια μεριά, θα σκάγε από το κακό του. Μα είναι τόσο κακός αυτός ο νομικός. Κακός, μπα, βλάκας. Μεγάλος βλάκας. Βλάκας με περικεφαλαία. Μα περίεργο. Δικηγόρος και βλάκας πώς γίνεται αυτό? Σε αυτόν γίνεται. Μόνο τη φάτσα του να δεις, θα καταλάβεις τη βλακόμετρο που είναι. Ακριβώς για εσάς μιλάγαμε. Παναγίτσα μου. Πάλι ο Τόμαρα. Είναι